Καλησπέρα σε όλους. Κατά καιρούς έχω διαβάσει πάρα πολλά χαζά στο ελληνικό διαδίκτυο, αλλά νομίζω ότι αυτό ξεπέρασε κατά πολύ τις δικές μου προσδοκίες. Πότε θα έρθει ο Ιησούς Χριστός, πότε θα γίνει η Δευτέρα Παρουσία. Γράφει λοιπόν ένας ιερέας ότι η Δευτέρα Παρουσία του Ιησού αργεί και φυσικά καθυστερεί, επειδή οι άνθρωποι δεν πιστεύουν αρκετά και επειδή σταμάτησαν να πηγαίνουν στις εκκλησίες και επειδή, το κυριότερο, το ξέχασα, σταμάτησαν να δίνουν χρήματα στις εκκλησίες. Νομίζω ότι αυτό από μόνο του, σαν επιχείρημα, αρκεί για να δείξει για άλλη μια φορά, τουλάχιστον στη μερίδα των ανθρώπων που σκέφτεται λογικά, ότι αυτοί οι άνθρωποι που τα πιστεύουν και τα ασπάζονται όλα αυτά τα παραμυθάκια έχουν πρόβλημα. Αλλιώς δεν μπορεί να εξηγηθεί, παιδιά. Δεν μπορεί κανένας νοήμων άνθρωπος με ένα φυσιολογικό IQ και με μια ψυχολογική κατάσταση μέτρια, θα έλεγα, ούτε καν καλή, να πιστεύει σε τέτοιες αρλουμπολογίες, τις οποίες πλέον, να ξέρετε, τις πετάνε και τις διαφημίζουν και στο TikTok και στο Facebook και στο YouTube. Έχουν επιστρατεύσει οι γνωστοί μας φίλοι, ξέρετε εσείς ποιοι, έχουν επιστρατεύσει διάφορους νέους και νέες να βγαίνουν στο διαδίκτυο και να μαζεύουν το πίμνιο από εδώ και από εκεί που πιστεύουν ότι έχει ξεστρατήσει και ότι έχει λοξοδρομήσει και δεν είναι στον σωστό το δρόμο. Εν τω μεταξύ, εγώ στο κανάλι τόσα χρόνια, ειδικά όμως τους τελευταίους μήνες, που έχω δαπανίσει άπειρες ώρες και έχω ανεβάσει πάρα πολλά βίντεο που δείχνουν την ιστορική απάτη του χριστιανισμού και αποδεικνύουν ότι αυτοί οι άνθρωποι άλλαζαν συνεχώς τα κείμενά τους και τα αναπροσάρμοζαν και επίσης διάβαζαν αρχαίους Έλληνες συγγραφείς και τραγωδοποιούς. Είναι πλέον αποδειγμένο. Και Όμηρο διάβαζαν. Και στη συνέχεια τα καίγαν τα βιβλία αυτά, δηλαδή έπαιρναν ιδέες και μετά καίγαν τα βιβλία, δηλαδή έπαιρναν ιδέες για ποιο λόγο? Για να τις χρησιμοποιήσουν ως τρόπο έκφρασης και γραφής των Ευαγγελίων. Όλα αυτά φυσικά, όπως ξέρετε, μετά την εμφάνιση του Σαούλ. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό που σας λέω. Όλα αυτά μετά την εμφάνιση του Παύλου, του Σαούλ. Αρχίζουν λοιπόν και γράφονται τα Ευαγγέλια μετά. Και όταν διαβάζουμε τέτοια σχόλια στο Facebook, τέτοιες αναρτήσεις, καταλαβαίνουμε ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι, βλέποντας το τι δουλειά γίνεται στο κανάλι αυτό αλλά και σε άλλα κανάλια, έχουν αρχίσει και θορυβούνται. Τους ενοχλεί απίστευτα. Επίσης τους ενοχλεί ότι κρύβω και κλείνω όλα τα σχόλια σε τέτοιου είδους βίντεο, γιατί θέλουν φωνή, και φωνή εγώ σε τέτοιους ανθρώπους δεν δίνω. Δεν μπορώ να δώσω φωνή, δεν μπορώ να προσβάλλω το κοινό της θετικής ντοπαμίνης και το κοινό του YouTube, επιτρέποντας σε τέτοιους ανθρώπους που έχουν πρόβλημα, επαναλαμβάνω, να εκφράζονται δημόσια και να επηρεάζουν έστω και το παραμικρό την δημόσια κοινή γνώμη που τόσο πολύ προσπαθώ να επηρεάσω προς το θετικότερο, προς το καλύτερο και προς το υγιώς σκεπτόμενο. Είναι αδιανόητο το 2023 να μου στέλνουν σχόλια και να προσβάλλουν και να βρίζουν και να ειρωνεύονται και μετά να ζητάνε κιόλας να τα αφήνω ανοιχτά. Όχι, φίλοι μου, έτσι δεν γίνεται. Εκτός από αυτό, ακόμα και όσοι δεν βρίζουν, ακόμα και όσοι δεν προσβάλλουν, το τι ανοησίες γράφουν δεν λέγεται. Αυτή η ανοησία που είπε αυτός ο ιερέας, ότι ξέρετε δεν έρχεται ο Ιησούς επειδή δεν πηγαίνουμε αρκετοί στην εκκλησία, επειδή δεν δίνουμε αρκετά χρήματα.
είναι ένα αντιεπιχείρημα από μόνο του. Γιατί, αγαπητέ μου ιερέα, ακριβώς τότε θα έπρεπε, υποτίθεται, να έρθει ένας Ιησούς. Ακριβώς τότε. Όταν υποτίθεται το πίμνιο έχει απομακρυνθεί. Και καλά, ας το πούμε έτσι. Όπως ακριβώς έγινε και καλά δήθεν εκείνη την εποχή. Διότι δήθεν οι άνθρωποι τότε ήταν παγανιστές, δήθεν οι άνθρωποι τότε ήταν ειδωλολάτρες. Εντάξει, λατρεύανε αιμομίκτες τάχα μου θεούς, που όσοι ξέρετε μυθολογία, ξέρετε ότι αυτά όλα είναι μπουρδες, γιατί οι άνθρωποι τότε γράφανε για γεωμυθολογία, γράφανε για ιστορικά γεγονότα και απλά τα είχαν κωδικοποιημένα έτσι, αλλά για να τα κατανοήσεις έπρεπε να έχεις τους κώδικες και τα κλειδιά στα χέρια σου. Να ξέρεις δηλαδή τι είναι αυτό το οποίο ήθελαν κωδικοποιημένα να μεταφέρουν οι αρχαίοι Έλληνες από τη μία γενιά στην άλλη. Πολλές φορές μάλιστα οι μύθοι, αυτό είναι κάτι που δεν το ξέρει κανένας, πολλές φορές μάλιστα οι μύθοι μετέφεραν πληροφορίες εμπορευμάτων και πλουτισμού από τη μία γενιά στην επόμενη μέσω των μύθων, ακριβώς για να μην καταλαβαίνουν τα στοιχεία κάποιοι οι οποίοι θα έρχονταν σε επαφή με αυτές ακριβώς τις πληροφορίες. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο οι αρχαίοι Έλληνες δημιουργούσαν μύθους, όχι μόνο για να κωδικοποιήσουν ιστορικά γεγονότα, αλλά πολλές φορές έχοντας τα κλειδιά μόνο αυτοί και οι απόγονοί τους το έκαναν προκειμένου να μην φτάσουν στα χέρια ξένων λαών πληροφορίες σχετικά με μέσα πλουτισμού αλλά και αστρονομίας που χρησιμοποιούσαν οι αρχαίοι Έλληνες προκειμένου να ταξιδέψουν και να φέρουν εμπορεύματα και όχι μόνο από όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης για τους φίλους, τους χριστιανούς που αναρωτιούνται τι όφελος μπορεί να είχε εκείνη την εποχή δήθεν ο αιμομίκτης Δίας. Καμία σχέση λοιπόν με αυτές τις μπουρδες και αυτές τις αρλουμπολογίες που έχουμε διαβάσει κατά καιρούς στο ελληνικό διαδίκτυο. Από την άλλη πλευρά όμως, όλες αυτές οι μπουρδες που αναφέρονται στην Καινή Διαθήκη, γιατί ιστορικά είναι μπουρδες, δεν έχουν καμία απολύτως ιστορική βάση, αναφέρονται ως ιστορικά δεδομένα. Πώς λοιπόν μπορεί αυτό να εξηγηθεί? Δεν μας λένε πως πρόκειται για φανταστικές ιστορίες, όχι. Μας λένε ότι αυτές οι ιστορίες είναι 100% αληθινές. Κι όμως η σύγχρονη ιστορία και αρχαιολογία έχει αποδείξει ότι όλα αυτά όχι μόνο γράφτηκαν από το 80 μέχρι και το 200 και 300 και 400 μετά Χριστόν, όχι μόνο έγινε μια ολόκληρη διαλογή, αλλά τα πιο πολλά, ειδικά τα πρόσωπα, είναι πλέον αποδεδειγμένα, ψευδεπίγραφα και πλαστογραφημένα. Για να μην αναφέρω φυσικά τον Ιώσυπο, που σε μία-δύο φορές που αναφέρεται και καλά στον Ιησού, έχουν αποδείξει πλέον οι επιστήμονες μέσω της συγκριτικής μελέτης ότι πρόκειται ξεκάθαρα για παρεμβολές που έχουν γίνει από χριστιανικό χέρι. Γιατί δεν κολλάει ο Ιώσυπος η μία φράση που λέει με την επόμενη, γιατί είναι εμβόλυμες οι οποίες έγιναν μεταγενέστερα, επαναλαμβάνω, από το χέρι ενός καλόγερου. Οπότε εσείς όλοι που αναρωτιέστε πότε θα έρθει ο Ιησούς, η απάντηση φυσικά είναι ξεκάθαρη, ποτέ, γιατί δεν ήρθε ποτέ εξ αρχής στη γη. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο εφεύρημα του Σαούλ, το οποίο σκοπεύω να το αποδείξω σε επόμενα επεισόδια και θα το αποδείξω και θα πάθετε σοκ όλοι εσείς οι οποίοι έχετε παρακολουθήσει τα περισσότερα βίντεο του καναλιού. Τώρα να σας πω να κάνετε εγγραφή όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, like φυσικά στην εκπομπή και κοινοποίηση όσοι θέλετε να την δούνε πιο πολλά άτομα. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια.